Αγάπη μου, μόλις πληρώθηκα. Τι θα έλεγες να βγούμε για φαγητό? Εννοείται, πάμε. Μπαμπά, μπορώ να έχω 20 ευρώ? Όχι, τι νομίζεις ότι είμαι, καμιά τράπεζα? Τουλάχιστον μπορείς να διαβάσεις αυτό από πάνω μέχρι κάτω και να λες τη λέξη λεφτά μετά από κάθε λέξη. Ναι, γιατί όχι. Λεφτά, λεφτά, λέξη λεφτά, τι λεφτά, πι λεφτά, να λεφτά, χαζό λεφτά, τον λεφτά, έπεισα λεφτά, φορές λεφτά, πόσες λεφτά, κοιτάξτε λεφτά. Ωραία, τώρα θέλω να λες τη λέξη λεφτά και πριν και μετά από κάθε λέξη. Καλά. Λεφτά, λεφτά, λεφτά. Λεφτά, λέξη λεφτά. Λεφτά, τι λεφτά. Λεφτά, πι λεφτά. Λεφτά, να λεφτά. Λεφτά, χαζό λεφτά. Λεφτά, τον λεφτά. Λεφτά, έπεισα λεφτά. Λεφτά, φορές λεφτά. Λεφτά, πόσες λεφτά. Λεφτά, κοιτάξτε λεφτά. Δεν μπορώ να καταλάβω τόση ώρα τι είναι αυτό. Μου ξοδεύεις το χρόνο. Και τώρα θέλω απλά να διαβάσεις τις λέξεις του πίνακα από κάτω προς τα πάνω. Κοιτάξτε πόσες φορές έπεισα τον χαζό να πει τη λέξη λεφτά.